Πολύ αγαπημένοι μας τηλεθεατές, η Ιαν και Ευλογίαν. Μαζί σας, η Αγάπη Μαυρίδου στην εκπομπή Αρωθυμίας. Μία εκπομπή που είναι αφιερωμένη και ταγμένη στην ποντιακή μουσική παράδοση. Η εκπομπή θα μεταδίδεται κάθε Σάββατο βράδυ από τις 9:30 ούσνα μερών. Κοντά μας, σε κάθε εκπομπή θα φιλοξενούμε τα μεγαλύτερα ονόματα του ποντιακού πενταγράμμου. Θα έχουμε και τη συμμετοχή συλλόγων από όλη τη Μακεδονία. Πάρτε ένα ποτηράκι κρασί, μία μπυρίτσα. Όλοι μαζί θα περάσουμε ένα πανέμορφο Σαββατόβραδο. Ο σημερινός μας καλεσμένος έχει γεννηθεί στο Ήλιτς, στο Καζακστάν, το σημερινό Τουρκιστάν. Οι παππούδες του εκδιώχθηκαν από τον Πόντο το 1917 στο Κάφκασο. Έπειτα ο Στάλιν το 1937 εκτόπισε τους Έλληνες του Πόντου από το Σοχούμ στην Τασκέντη. Έτσι οι γονείς του, Γιάννης και Ανθούλα, πήραν τα παιδιά τους, Γιώργο, Χαράλαμπο, Στάθη και Θεοδώρα, και εγκαταστάθηκαν το 1966 στο Περιστέρι στην Αθήνα. Ο πατέρας του έπαιζε λύρα. Μία βραδιά, το 1976, στο Ποντιακό Κέντρο Κορτσόπων, ο σημερινός μας καλεσμένος πήρε το μικρόφωνο και τραγούδισε 2 τραγούδια με τη συνοδεία του Πατριάρχη της Λύρας, Γόγο Πετρίδη. Από τότε του ζητήθηκε συνεργασία από το μαγαζί, και όπου τραγούδισε και παρέμεινε εκεί ώσπου να πάει φαντάρος. Το 1988 κάνει ένα μεγάλο καλλιτεχνικό βήμα. Συνοδεύει τον Γιώργο Αμαραντίδη στη Βέρεια. Ακολουθούν σημαντικές συνεργασίες με τον Δημήτρη Καρασαβίδη, Θεόδωρο Βεριώτη, Παναγιώτη Ασλανίδη, με τον αείμνηστο Χρήστο Χρυσανθόπουλο και πάρα πολλούς άλλους μεγάλους καλλιτέχνες του ποντιακού στερεώματος. Κάποια στιγμή, σε κάποια συζήτηση με τον στιχουργό του, Λευτέρη Χαψιάδη, του λέει «Σε θέλει ο Στέλιος Καζατζίδης». Και έτσι, στην πρώτη του κιόλας συνάντηση, ο Στέλιος Καζατζίδης του λέει «Θέλω να τραγουδήσω ποντιακά τραγούδια για το στοιχείο μας». Ξεκινάει μια νέα ανωδική περίοδος συνεργασιών με τεράστια ονόματα του ποντιακού πενταγράμμου. Ιδιαίτερα οφείλουμε να τονίσουμε με μεγάλη μας τιμή τη συνεργασία του με τον αείμνηστο Στέλιο Καζατζίδη, το αηδόνι του τραγουδιού, του οποίου η παρουσία ήταν σημαντική και ιστορική. Συνεργάστηκε ακόμα με τον αείμνηστο Χρύσανθο. Με τον Στέλιο Καζατζίδη είναι κουμπάρι. Ο Στέλιος Καζατζίδης βάφτισε τη μικρή από τις 3 κόρες του και μάλιστα της έδωσε το όνομα της μητέρας του, Γεστημανή. Και να ρωθυμία στα τροημένα θα τροημένε και νεγαπίστα ατελέ Kaina sigulam ka Kene nagramo bon stilo me naistino me nei Che ti denase Erdele Kaila shigulam ka
φώταξον και να σλίγουνταν τα σόνια. Ερχούνταν στον τάφο μου μυρώνουν τα ειδόνια. Που είναι εκείνοι που έλεγαν εμείς πάντα θα ζούμε, που είναι εκείνοι που έλεγαν εμείς πάντα θα ζούμε, και εκεί πήγανε στον άλλο και μας αναστορούν. Εκείνοι πήγανε στον άλλο και μας αναστορούν. Έρημος κόσμος. Son Dea kidete ton temon edo pikete son Dea kidete ton. Και εκεί φαίνεσαι και το μάτι μαρέψε. Που είσαι και εκεί φαίνεσαι και το μάτι μαρέψε. Αυτό το μαύρο το λέτσε και ντε μορφανίεψε. Αυτό το μαύρο το λέτσε και ντε μορφανίεψε. Το μαύρο το λέτσε και το λες και χαμένει. Αυτό το μαύρο το λέτσε και το λες και χαμένει. Πάσχει και να συνεντροπείς ας ο εξερσπονδάει. Πάσχει και να συνεντροπείς ας ο εξερσπονδάει.
σιβρούλας, όχι επίασα σιβρούλας, ναι. Το κρίμα να τη λιέται, το κρίμα να τη λιέται, αμόν ο Φιρτσιγούλας, αμόν ο Φιρτσιγούλας, ναι. Σπίγω κι εγώ τότε καρδιάζει στον κύβο. Κανείς ο κόσμος και πήγε να πονέμενάει.
πάνε στον κόσμο και πηγαίνα μόνο εμένα είχα. Σένταλο και πήγε σαν το ψήλο, τρίωνε το σένταλο και πήγε σαν το ψήλο. Ασώ πολλά το τέρμανε ψόφες ενό σκύλο, τριγώνα μας το τέρμανε ψόφες ενό σκύλο. Γεια σου κυρία Ειρήνη μου. Εσύ την είδας ρεύδες, το καρδόπωμα γρανδελών, εσύ την είδας ρεύδες. Κρυφά πεμενετρίεσες που δεν μπορεί και πήγες, κρυφά πεμενετρίεσες που δεν μπορεί και πήγες. Ναι κλεφτόπουλας ώρε τον εκλέφτρα στα άντρα, ναι κλεφτόπουλας ώρε τον εκλέφτρα στα άντρα. Το κάρδο με σέψες κι εγώ χάπερ και πέρα, το κάρδο με σέψες εγώ χάπερ και πέρα. Καλά στην αγάπη μας, γεια σου αγάπη. Tepeler kuzum tepeler, tepeler tepeler kuzum tepeler. Avstiman aston girisela metemen, avstiman aston girisela metemen. Mana legotse veya ton giri, venga sronon gorzo bone faendimshi, venga sronon gorzo bone faendimshi. Καθαλούσε η Αυροπόμψο τη σχέγα, καθαλούσε η Αυροπόμψο τη σχέγα. Εσενιένε σκουλαριά τσούπασα καλά, εσενιένε σκουλαριά και χρυσαφίκα. Αμάν αμάν χορ, άμπανις χατφόρ, στο σπίτο πως κάμε και λαμε το πανόφορ, στο σπίτο πως δεύα και λα τη ρουπάσχας φορ. Αρρέψον την Ιασλαμέλα. Φοβούμαι εσύ θα ορεύς Γαλλία, φοβούμαι εσύ θα ορεύς Γαλλία. Τον κακό συγκυλιάς μου τον όμως, τον κακό συγκυλιάς Ελλανέλα. Αφήστε το να σέρετε Γαλλία, αφήστε το να σέρετε Γαλλία. Τη Γαλλία ο παιδασίμωτον, τη Γαλλία ο παιδασίμελανέλα. Πολλάκι
seralar που πας μου τον νόμος, στο σεραλάρ που πας είναι να νελά. Τα μανία έστειλαν, τα μανία έστειλαν, τότε πάγε χαγώ, τότε πάγε χαγώ. Με τα μαύρα έρθα εγώ, με τα μαύρα έρθα εγώ και με τα άσπρα θα παγώ, με τα άσπρα θα παγώ. Κακά τα γεράματα, κακά είναι τα γεράματα, τα ποδάρια κοφούνταν, τα ποδάρια κοφούνταν. Και μπορούν να βοσκούνταν, και μπορούν να βοσκούνταν. Κωνσταντίνε ζωή! Να σε καλωσορίσω στην εκπομπή μας. Μεγάλη μας τιμή που παρευρέθηκε στην εκπομπή Αρθυμίας. Σε θεωρώ το γούρι μου και θέλω να σου κάνω μία ερώτηση. Πώς βλέπεις τώρα με την κρίση την εμφάνισή σου στην Ελλάδα και στο εξωτερικό? Θέλω να μου συγκρίνεις τα δύο μέτρα και τα δύο σταθμά.
Λοιπόν, η κρίση έχει επηρεάσει όλη την Ευρώπη. Δεν είναι ευνοϊκά τα πράγματα και εκεί. Πολλά παιδιά βέβαια Ελληνόπουλα έχουν καταφύγει στο εξωτερικό, Σουηδία, Γερμανία, όπου έχουν και συγγενείς και φίλους, γιατί άμα πας πρώτη φορά και δεν υπάρχει υποδομή θέλεις μια στήριξη. Πολλά παιδιά βρήκαν το δρόμο τους. Φυσικά δεν είπαμε πρωτήτερα, δεν είναι ευνοϊκά τα πράγματα και εκεί, αλλά καλύτερα είναι από εδώ, τουλάχιστον έχουν μια δουλίτσα, έχουν κάτι, προσπαθούν να βρουν το μέλλον τους εκεί. Δυστυχώς για την Ελλάδα μας φυσικά, αυτοί που αυτό το τεχνικό έτσι, κρίση που φέρανε κάποιοι, το οποίο το μελετούσαν εδώ και 50 χρόνια φυσικά και σήμερα την πληρώνουμε και εύχομαι να περάσει γρήγορα για να έχουν μέλλον τα παιδιά μας, γιατί δεν βλέπω φως στον ορίζοντα και στεναχωριέμαι πάρα πολύ για τα Ελληνόπουλα, για όλα τα Ελληνόπουλα. Θέλω να μου μιλήσεις για τη νέα γενιά των παιδιών των ποντίων. Έχει περάσει η ποντιακή παράδοση, τα ήθη και τα έθιμα στα παιδιά μας. Εγώ προσπαθώ προσωπικά και το έχω επιτύχει στο γιο μου, τον Νικόλα, να τα περάσω. Θέλω να μου πεις με την εμπειρία σου. Έχουν περάσει έτσι και τα έθιμα που από τους προγόνους μας που μας έχουν έρθει από τα βάθη του πόντου. Πες μου λίγο δύο λόγια. Ξεκίνησε να γίνει μια πολύ καλή δουλειά και αυτή τη δουλειά την κάνανε οι σύλλογοι, ο πανταχού σύλλογοι και στο εξωτερικό και στο εσωτερικό εδώ στην Ελλάδα. Εντάξει, μπορώ να πω με μία φορά και με ένα χορό και με ένα φεστιβάλ το χρόνο δεν γίνεται. Βέβαια κάθε γονιός είναι άξιος συγχαρητηρίων που μαθαίνει το παιδί του τις παραδόσεις του, να μάθει τουλάχιστον από εκεί που είναι και μετά σε ακούει και οτιδήποτε άλλη μουσική, όλα καλοδεχούμενα είναι, αλλά να ξέρει τις ρίζες του πάνω απ' όλα. Ναι, εγώ δεν είμαι να πω ότι μόνο ποντιακά θα ακούσει. Όχι. Πρέπει να είναι μέσα σε ώρα το παιδί, γιατί σήμερα κάθε παιδί ξέρει και 2-3 γλώσσες. Επόμενο είναι λοιπόν να ξέρει και να ακούει και άλλα πράγματα, αλλά να ξέρει τις ρίζες του. Αυτό θέλουμε εμείς. Και αυτό επιδιώκουμε. Δεν ξέρω στο μέλλον αν κρατήσει. Εγώ νομίζω αν η χάτη καλατσίνε μου η γλώσσα παπατρίδα είναι, έτσι λένε κάποιος και σωστά πάει έτσι. Το αφού χάτε από μένα μόνο τα χορούς, κάνα τραγωδία και εντάξει, έτσι πάμε. Προς το παρόν έχει μεγάλη κατηφόρα. Να σε ρωτήσω, οι ηθικοί που μας μεταφέρανε και οι αρχές, οι προγόνοι μας, πιστεύω ότι θα περάσουν στη νέα γενιά, στα παιδιά μας, στα εγγόνια μας μεθαύριο. Τι πιστεύεις γι' αυτό? Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Τι έχω να πω? Θέλω να πιστεύω ότι θα είναι και θα συνεχίσουν. Ναι, επιφύλαξη. Τι να πω? Μακάρι να βγω ψεύτης 100 φορές και να συνεχίσουν και να υπάρχουν και να μνημονεύουν τους προγόνους τους, τα ήθη, τα έθιμά μας, τα τραγούδια μας και όλα αυτά. Αυτό που κάναμε εμείς τόσα χρόνια και κάνουμε ακόμα όσο ζούμε φυσικά. Κάνουμε κατάθεση ψυχής, ακόμα και με τα μαγαζιά που είχαμε και τα λοιπά και τα λοιπά. Σήμερα κλείσαν όλα τα μαγαζιά και αρχίσανε πάλι στα καφενεία και λίγο έτσι και λίγο αλλιώς, τα οποία είναι, δεν ξέρω, είμαι λίγο στεναχωρημένος. Σταθήκο μου, είσαι ένας αισιόδοξος άνθρωπος με το χαμόγελο στα χείλη και θέλω να πάμε να συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας, αν μας το επιτρέπετε, με όποιο τραγούδι επιθυμείς εσύ και να το αφιερώσεις όπου επιθυμείς εσύ. Φυσικά σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο. Αυτούς που ασχολούνται με το ποντιακό στερέωμα και αυτούς που δεν ασχολούνται. Σε όλο τον κόσμο. Μου αρέσει πάρα πολύ το χαμόγελό σου. Να είσαι καλά. Σου εύχομαι η εκπομπή σου να είναι πάντα επιτυχής, να κάνεις όλα τα όνειρά σου που είπαμε πρωτήτερα και όλα να πάνε καλά. Ωραία. Πάμε.
βγαίνει και πορπατεί τη νύχτα με τον φέγγον. Μα το έρχαλ θέλει φίλεμα, το λέτε τον τσέχελγον. Κορίτσι βγαίνει και πορπατεί τη νύχτα με τον φέγγον. Μα το έρχαλ θέλει φίλεμα, το λέτε τον τσέχελγον. Αν είμαι σε να είχασε κι είσαι ερημίας, ευθύνα ψη με χόρταζα κι να πέσα ψίας. Αν είμαι σε να είχασε κι είσαι ερημίας, ευθύνα ψη με χόρταζα κι να πέσα ψίας. Φορήκε μποιατίεται, κρεμάνταν αναγάγατς, όλα θε παρλέψαν, ήλιαν τα εμπροκαρδιάτς. Φορήκε μποιατίεται, κρεμάνταν αναγάγατς, όλα θε παρλέψαν, ήλιαν τα εμπροκαρδιάτς. Αν είμαι σε να είχασε κι είσαι ερημίας, ευθύνα ψη με χόρταζα εκεί να πέσα ψίας. Αν είμαι σε να είχασε κι είσαι ερημίας, ευθύνα ψη με χόρταζα εκεί να πέσα ψίας. Κόλλα, η Μανούλα εδώ είναι, δεν έχω βάσει τίποτα. Να έμνεω το παλικάρι και εσύ ζωή το τέρις, χούρτα να σας σύλλο, πας το γλυκό στάς το μέλης. Να έμνεω το παλικάρι και εσύ ζωή το τέρις, χούρτα να σας σύλλο, πας το γλυκό στάς το μέλης. Αν είμαι σε να είχασε εκεί σε ερημίας, έφυλα ψη με χόρταζα εκεί να πέσα ψίας. Αν είμαι σε να είχασε εκεί σε ερημίας, έφυλα ψη με χόρταζα εκεί να πέσα ψίας. Είχεν δύο παιδεία, να ηλίτε μόνη μάνα. Τέναν ο χαρόν έπειρεν, τέναν ο χαρόν έπειρεν, πάνω η ξενιτία, να ηλίτε μόνη μάνα. Τέναν ο χαρόν έπειρεν, πάνω η ξενιτία, να ηλίτε μόνη μάνα. Παυλάκι ο Γατζίδη με την ήρεση. Κάνετε μαναλόμικνες πολλά έτονα τόσο να γίνετε μόνοι μάνα.
με το κρεβάτι στρώσω να ηλίτε μόνη μάνα. Λεωνίδα Γεωργιάδη, μαέστρος. Και τον εαγνών ρίζαν οι εγκατέσαν ορκικαίων νέματα, δάκρυα και τσανέματα. Τέλος τα λόγια τύπες όλες σαν ψέματα. Και τον εαγνών οι εγκατέσαν και τον εαγνών ρίζαν οι εγκατέσαν. Και τον εαγνών ρίζαν οι εγκατέσαν έναν και να μέτεσαι νευρά κι εγώ τι τσάρε. Ψεύτηκαν αγαπούσιας όλους να μοιραίνε και τον εαγνών οι εγκατέσαν και τον εαγνών ρίζαν οι εγκατέσαν. Και τον εαγνών ρίζαν οι εγκατέσαν θα μάνε τον έτρανον υπομονείτε μου τη βραδίνε παρακάλαξα ποτέ τα μέρα. Και τον εαγνών οι εγκατέσαν και τον εαγνών ρίζαν οι εγκατέσαν. Και τον εαγνών ρίζαν οι εγκατέσαν με τέσσερ ρίζα μια ζωάρω ξαϊ και μπορώ. Ναι να συγχωρώ σε θέλω θέλω κι αποχαιρέτω. Και τον εαγνών οι εγκατέσαν και τον εαγνών ρίζαν οι εγκατέσαν. Άι βρίσκε Χρήστο Αντωνιάδη. Tempo, tempo, χαρά να το προκινήσει. Την καρδία σκίζα το, την καρδία σκίζα. Θα έχω δύο καρδιάς, θα έχω δύο καρδιές. Αν θα βάλω τα γάιμους σε έναν θα βάλω τα γάιμους σαν τα ροθυμίας, σαν τα ροθυμίας, σαν τα ροθυμίας. Το αίμα νερό κινείται, η Ρώμη λειτουργεί. Ο αδελφόν τον αδελφόν πάντα παραέ, ο αδελφόν τον αδελφόν πάντα παραέδνε. Ιωάννα, Ειρήνη, Άρτεμις, Παράλαμπος. Πουλόπαταξιδιάρικα, πουλόπαταξιδιάρικα,
ένα μένεμα φέρτε, ένα μένεμα φέρτε. Τα γύρουγαν δυο αδέλφων, τα γύρουγαν δυο αδέλφων, αν ζουν σε με πέτε, αν ζουνε σε με πέτε, αν ζουν σε με πέτε. Το αίμα νερό κινείται, η Ρώμη κοιτούργε, ο αδελφόν των αδελφών πάντα θάραε, ο αδελφόν των αδελφών πάντα θάραε. Σωστό είναι το! Ξενιτιά του φαρμακή στο λιπινάτο, στην καρδιά με ποτήρι αντιξίνατο. Ζουνε με αρρώθυμια για να κλωσκόντα, σιγαριδές αμορά του νοπής να εργούλα. Ζουνε με αρρώθυμια για να κλωσκόντα, σιγαριδές αμορά του νοπής να εργούλα. Ιστορία το αναλαμβάνεται. Α, τώρα κι άλλο πολύ έφυγαν. Ξενιτιά τα ποδαρές πολλά βαρύλα και γνωρίζει το παιδιάς γιατί ετρανίλα. Θες να κλωσκέσεις στο σπίτι άμα που σμάλες, στέξε νέα 10 χρόνια κι άλλα να μάζες. Θες να κλωσκέσεις στο σπίτι άμα που σμάλες, στέξε νέα 10 χρόνια κι άλλα να μάζες. Σόρμα να πες του λόγων, σόρμα να πες του λόγων, να έμπνε να πετούμενο, σόρμα να πες του λόγων, σόρμα να πες του λόγων, τα μικρά είναι πέτανα, ένα ευάταρνο, ένα ευάταρνο, τα μικρά είναι πέτανα, ένα ευάταρνο, ένα ευάταρνο, Ουρμπάνη ζωγραφία, άσκησε σαράσια, καλύτερο σου δεν πεις, άρτα νερά τα κρύα, εσύ αρζογραφία. Κλαίνε πουλή μδορμία, κλαίνε πουλή μδορμία, μη ρολόμουνε τα ρασιά, κλαίνε πουλή μδορμία, κλαίνε πουλή μδορμία. Ο κόσμος όλων έφυγαινε εν τον ερημία, εν τον ερημία. Ο κόσμος όλων έφυγαινε εν τον ερημία, εν τον ερημία. Ουρμπάνη ζωγραφία, άσκησε σαράσια, καλύτερα στον τέτοιες, άρτα νερά τα κρύα, εσύ αρζογραφία. Φίλωσε πλάτη πρόσωπο, φίλωσε πίσω στόμα, φίλωσε πλάτη πρόσωπο, φίλωσε πίσω στόμα. Ένα ραντρασίστη δεν κύξερ κύματα πίσω στρώμα, αραντρασίστη δεν κύξερ κύματα πίσω στρώμα.
το όνομα να τσιρίκει, το να τένει πέντη, το όνομα να τσεμπαρές, τον εμόρφος ψηλές. Παρακαλώ πότε θα ξημερώνει, βράδυ κι εγώ παρακαλώ πότε θα ξημερώνει. Να λείπω την τριγωνά μου, δεν σπάει στο νερό, να λείπω την τριγωνά μου, δεν σπάει στο νερό. Όι, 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 το όνομα να σκρίκει, το μάτω πατσπέντικη, το όνομα να τσέμπαρες, τον εμόρφος ψηλές. Φέκει με τα πάνω μου το καραγάπ, τι φέκει με τα πάνω μου το καραγάπ, τις έντασιν των εμπαγραμμένων εκεί, τις έντασιν των εμπαγραμμένων εκεί, παραμένων εκεί πάλι. Αγαπώ έναν κουτσί, αγαπώ την γαλέτς, αγαπώ έναν κουτσί, αγαπώ την γαλέτς, και μπορώ να φέρετε στο σπίτι με ένα βράδυ, και μπορώ να φέρετε στο σπίτι με ένα βράδυ, στο σπίτι με ένα βράδυ. Στάθη, θέλω να μου παρουσιάσεις την ορχήστρα σου. Βλέπω πολύ νεολαία εδώ. Λοιπόν, από εδώ είναι ο Παύλος Οργατζίδης, ένας νεαρός, πολλά υποσχόμενος στην ποντιακή μούσα. Και είναι μικρούλης. Είναι μικρούλης, μόλις 16 χρονών. Επίσης, ο Λεωνίδας, ο Γεωργιάδης στα πλήκτρα. Και ο μικρός ο Κώστας ο Ζώης στον ταούλι. Μικρούλη μου εσύ. Ναι, το ξέρω, ναι. Έχει μικρά παιδιά. Και με την ευκαιρία να στείλω την αγάπη μου στην Αθηνούλα μου και σε όλα τα παιδιά, και στο Πετράκι και στη Χριστίνα και στην Μαγδαληνή και στην Ελένη μας. Ωραία. Αυτά. Τώρα μπορείς να ρωτήσεις ό,τι θέλεις στα παιδιά, είναι στη διάθεσή σου. Και ο Παύλος και ο Λεωνίδας. Μικρούλη μου, Γιαβρή, να μου πεις από πόσο καιρό ασχολείσαι με την ποντιακή λύρα. Ξεκίνησα να παίζω μόλις ήμουν 6,5 χρονών. Πρώτος μου δάσκαλος ήταν ο Θόδωρος ο Βεργιώτης, τώρα στη Γερμανία που είναι. Έκανα ένα χρόνο εκεί. Ωραία. Και μετά με τον Πόλη τον Παυλίδη. Είναι δάσκαλός μου. Ωραία. Με μαθηματικά παράδοση. Και από εκεί και μετά δοκιμάζω τον εαυτό μου. Είσαι πολύ μικρός. Πώς θα βλέπεις τα πράγματα στη συνέχεια, πώς θα γίνουν? Δύσκολα. Εμείς παραμένουμε στην παράδοση πάντως. Ναι, εννοείται. Στην ποντιακή παράδοση. Εννοείται, ναι. Αλλά πιστεύω δεν μπορώ να ζήσω από αυτό. Ειλικρινά να το πω έτσι. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Είναι το καλύτερο να κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα, αλλά το βλέπουμε σαν δεύτερη λύση. Έτσι ακριβώς. Ναι, δεν γίνεται σαν πρώτη. Στο πληκτρά μας, στο ομορφόπεδο. Πες μου, πόσο καιρό ασχολείσαι με την ποντιακή μουσική? Καλησπέρα, καταρχήν συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Από 9 χρονών ξεκίνησα. 9 χρονών ξεκίνησα. Μία στελίτσα. Έτυχε να πάω ο μπαμπάς να γνωρίσει ένα δάσκαλο στο ταξί, γιατί ταξί έχουμε. Και από εκεί και πέρα ξεκίνησα στα οδεία, σε αυτά, σε λαϊκά. Και μετά, φυσικά, πάντα από παιδί θαύμαζα το κύριο Στάθη. Το Στάθη. Εννοείται. Και εντάξει.
καταφέραμε να παίξουμε δίπλα του. Αυτό για μένα είναι ό,τι καλύτερο. Τα θερμά μου συγχαρητήρια, είναι τιμή για μας, για όλους τους ποντίους, που τα νιάτα ασχολούνται με την ποντιακή παράδοση. Σωστά. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Εγκρίνω και παυξάνω. Εσύ, Μικρούλη, τι έχεις να πεις? Πόσο καιρό ασχολείσαι με την ποντιακή μουσική? Τα τελευταία 27 χρόνια. Τόσο μικρός. Πραγματικά έχω 27 χρόνια που παίζω μουσική. Θέλω να πω, δεν θέλω να μιλήσω για μένα, θέλω να πω για τους νέους ανθρώπους που ασχολούνται με τη μουσική σήμερα, ότι δεν πρέπει να το βλέπουν να αποσκοπούν στο οικονομικό και να το βλέπουν σαν επάγγελμα, να το δουν αρχικά σαν χόμπι, σαν ένα χρέος σε αυτούς τους ανθρώπους, έτσι, που μας άφησαν, που μας μετέδωσαν αυτά που σήμερα μαθαίνουμε, και από εκεί και πέρα, αν είναι να γίνουμε, θα γίνουμε. Με πρόλαβε ο Λεωνίδας. Είναι και για μένα πολύ μεγάλη τιμή που πολλά χρόνια με τον Στάθη τον Νικολαίδη. Είναι τιμή σαν άνθρωπος, σαν μουσικός, σαν όλο το πακέτο. Στα παιδιά σου προσπαθείς να μεταφέρεις την ποντιακή παράδοση, τα ποντιακά ήθη και έθιμα, τις αρχές που μας άφησαν οι προγόνοι μας? Αν και είναι πολύ... Χωρίς πίεση. Τα παιδιά ό,τι βλέπουν αυτό κάνουν. Μιμούνται τους γονείς. Επειδή στο σπίτι ακούν ποντιακή μουσική, έτσι κι αλλιώς εκ των πραγμάτων τα νταούλια πάνε και έρχονται. Τα παιδιά έχουν την εικόνα από μικρή ηλικία, ακολουθούν, χορεύουν στην Ένωση Ποντίων Καλαμαριάς, ο μικρός λίγο ασχολείται με τον νταούλι. Είναι καλά, δεν τους πιέζω παραπάνω, αλλά νομίζω ότι ακολουθούν πιστά το δρόμο. Λοιπόν, ο Κώστας ο Ζωής είναι, πώς να το πω, πολυάσχολος, ταλαντούχος. Λοιπόν, είναι πρόεδρος στο Σύλλογο Καλαμαριάς. Είναι απολωνίστας στο σύνδεσμο εκεί. Είναι μαθαίνει στα παιδιά ταούλι, στα νέα τα παιδιά. Και τον βασάνιζω κι εγώ μαζί μου τρώχοντας από εδώ και από εκεί όλο το καλοκαίρι και όλο το χειμώνα. Ό,τι καλύτερο γι' αυτό, ναι, πιστεύω. Εχμαλώτος επίαστα συγκρούσανα πανδανίτσα, συγκρούσανα παν και εσύ φυλακή νερέθα στον παυλωμένα δανίτσα, στον παυλωμένα και εσύ φυλακή νερέθα στον παυλωμένα βανίτσα, στον παυλωμένα. Βάλε με στη φυλακή να πες ένα πουδρούν μανίτσα, απες ένα πουδρούν σέρια πολλά δεμένα, πάνε και τα κρούν μανίτσα, πάνε και τα κρούν σέρια πολλά δεμένα, πάνε και τα κρούν μανίτσα, πάνε και τα κρούν.
ταξιδεύω σαν μακρά παούση ξενίδια και θα ταξιδεύω σαν μακρά παούση ξενίδια και θα αποχωρήγουμε τα αρνήν παρινένη καρδιά και θα αποχωρήγουμε τα αρνήν παρινένη καρδιά πανεωτήτα και τελά φαρμάκια ποτίζατα την τύχη μου απλά στη μοψίκα στο χάρον θα δίγατα την τύχη μου απλά στη μοψίκα στο χάρον θα δίγατα. Και η μασίνα νεφυρίζε και το παπορεύαινε και η μασίνα νεφυρίζε και το παπορεύαινε και τα αρνήμ έπεσε ρετάνε εσασέψε και βρεμε και τα αρνήμ έπεσε ρετάνε εσασέψε και βρεμε τα νεοτήτα τρεμά φαρμάκια ποτίζατα την τύχη μου αυλά στη μοψίκα στο χάρον θα δίγατα την τύχη μου αυλά στη μογιαύρη στο χάρον θα δίγατα. Και έλα παπορ, αρολόν το γυαλόνι και έλα παπορ, έλα γυαλόνι και φέρεν ο πίστευον ταρνήν και δε βάζω καλόνι και φέρεν ο πίστευον ταρνήν και δε βάζω καλόνι τα νεοτήτα και δεμάν φαρμάκια ποτίζατα την τύχη μου αυλά στη μογέ στο χάρον θα δίγατα την τύχη ανάθεμα και στο χάρον θα δίγατα. Manateren, passorebo, manateren, mana passorebo, ta papuja, huevo, ta papuja, ti huevo. Dinelenin, naraebo, dinelenin, naraebo, ti θέλω μάνα να παντρεύω γιατί θέλω μάνα να παντρεύω. Μανατέρεν πως τονίζω μανατέρεν μάνα πως τονίζω στο κρεβάτι πριλίζω στο κρεβάτι πριλίζω.
και όλον τυραννίσμε κάμεσαι και το μουστεύονται ψή άμα το μωρόνε με κρενίσμε να κρενίσουν τον αυτό χαϊκό ζωή άμα το μωρόνε με κρενίσμε ρίτσαν τον αυτό χαϊκό ζωή Ελένη έφαες την ψή έφαες το καρδοπόμικρο τη ζωή Ελένη έφαες την ψή έφαες το καρδοπόμικρο τη ζωή Σολέρ, σολέρ Για με μάιψανε σε πουλοπό δεν βάζ να στο πας μη τυραννίστε μου το ψωμό αγάπη άλλο παλαλά εσύ με φας μη τυραννίστε μου το ψωμό αχ αγάπη άλλο παλαλά εσύ με φας η πουλή μου έφαες την ψή έφαες το καρδοπόλο μικρό τη ζωή πουλή μου έφαες την ψή έφαες το καρδοπόλο μικρό τη ζωή Στάθη, θέλω να μου μιλήσει για την οικογένειά σου και για την κόρη σου την Μπέλα που ακολούθησε τα χνάρια σου στην ποντογή μουσική. Η Μπέλα μου νομίζω πάει καλά. Τώρα κάνει και ένα προσωπικό δικό της δίσκο, γιατί μέχρι τώρα έχει συμμετοχές, φυσικά στην καμπάνα του Πόντου, μια πολύ καλή δουλειά και σε κάποιες άλλες δουλειές, δεν θυμάμαι όλες τις δουλειές της που έχει κάνει. Άνε με τον Πουλατσακλή, τον Γιώργο, αυτό. Και τώρα ήρθε η στιγμή τον Μπάμπη, τον Κεμανατσί, κάνουν την καινούργια τους δισκογραφία. Όπου να είναι θα κυκλοφορήσει φυσικά, είναι έτοιμη η δουλειά. Τώρα το δώσανε σε εταιρεία και θα κυκλοφορήσει σύντομα. Και εύχομαι όλα τα παιδιά που ασχολούνται να έχουν καλή επιτυχία και καλό μέλλον σε αυτό το δύσκολο καιρό, πολύ δύσκολο πραγματικά. Δεν πειράζει, εμείς θα αντισταθούμε όσο μπορούμε βέβαια. Αυτοί θέλουν να μας κόψουν και το χαμόγελο. Είδες λοιπόν, εγώ δεν θέλω να συζητάω πολιτικά θέματα γιατί πλέον δεν τους εμπιστεύομαι. Είμαι πολύ θυμωμένος μαζί τους. Αυτούς που ψήφισα μέχρι τώρα και αυτοί που πουλήσανε αυτή τη χώρα. Είμαι πάρα πολύ θυμωμένος μαζί τους. Δεν θέλω ούτε το όνομά τους να ακούσω, ειλικρινά. Όλους, μηδενός εξαιρουμένου από όλες τις παρατάξεις. Και ειδικά αυτοί που κυβέρνησαν φυσικά, ένα παραπάνω, και αυτοί που κυβερνούν. Αυτά. Θέλω να μου μιλήσεις για τη συνεργασία σου με τον αείμνηστο Στέλιο Καζατζίδη, που είστε και κουμπάρι. Αχ, ο Στελάρας, μια μεγάλη φωνή, ο οποίος έλεγε το 1992 έλεγε «Απ' την Ελλάδα ή φυγή ή θάνατος». Και τότε γελούσαν μαζί του. Μου έλεγε «Σταθήκο, θα έρθει λέει καιρός που τα μαγαζιά λέει, θα μείνουν τα λαϊκά μαγαζιά φυσικά, θα μείνουν 2 λέει στην Αθήνα και 1 στη Θεσσαλονίκη και θα δουλεύουν ένα Σάββατο». Και έλεγα τώρα μέσα μου τι λέει τώρα ο Στέλιος, και όμως βγήκε αληθινός. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος, αυτή η μεγάλη φωνή, αυτή η μεγάλη καρδιά που αγαπήθηκε από όλους τους Έλληνες και όχι μόνον. Είχα την τύχη λοιπόν να τον δω, ήθελα μόνο να τον δω, να του πιάσω το χέρι, και όμως τα έφερε η μοίρα έτσι που όχι μόνο έπιασε το χέρι του, τραγούδισα δίπλα του, ναι αυτός φυσικά, ναι αυτός. Είχα κυκλοφορήσει κάποια τραγούδια τότε, εκείνη τον καιρό, κάνα 4 μήνο, τα οποία έτυχε να τα ακούσει με κάποιον Λαζαρίδη τέλος πάντων,
Και του άρεσαν τόσο πολύ που λέει ποιος είναι αυτός, τάδε, έτσι ξέρω εγώ. Εν τω μεταξύ αυτά τα τραγούδια έτυχε να τα ηχογραφώ τότε σε ένα στούντιο στη Κηφισιά, στο Χρήστο του Νικολόπουλου. Και νόμιζα ότι τα άκουσα εκεί. Αλλά δυστυχώς τα άκουσα από κάποιον άλλον. Πάση περιπτώσει έβαλε μετά τον Λευτέρη τον Χαψιάδη και με παίρνει τηλέφωνο και λέει σε θέλει ο Στέλιος. Τότε έμενα στη Βέρεια. Δούλευα στη Βέρεια τότε, στην πατρίδα Βερίας. Ωραίες εποχές τότε. Τέλος πάντων. Και λέω, αστιεύεσαι φαίνεται. Λέει, όχι, δεν αστιεύομαι. Πότε μπορείς να έρθεις, βρε, άμα είναι για το Στέλιο και τώρα. Τέλος πάντων, κλείσαμε ραντεβού και πήγαμε, τον είδαμε. Και από την πρώτη στιγμή, έτσι, αμέσως λες και γνωριζόμασταν χρόνια. Φυσικά εκείνος έσπασε τον πάγο, γιατί εμείς ήμασταν δίπλα του, κάπως, ξέρεις, το θαυμάζαμε αλλιώς. Και μάλιστα όταν μπαίνει μέσα λέει, σταθήκω με τα κοντά παντελονάκια, είσαι, γι' αυτό δεν σε γνώρισα. Και εκείνος με κοντά ήταν, βέβαια, καλοκαίρι ήταν. Ναι, έτσι για να... Και λοιπόν τότε κάνανε την... Γι' αυτό έλεγε στις συνεντεύξεις του ότι πήρα τα τραγούδια μέσα από το στόμα ενός παιδιού και του έλεγα μην το λες αυτό, αρκεί το ποντιακό στοιχείο να ανεβάσεις. Και όπως και το ανέβασε και πήγε σε κάθε σπίτι, μη ποντιακό, σε όλα τα νησιά μας, παντού. Είτε θέλουν κάποιοι ποντιοπατέρες να το καταλάβουν, είτε όχι. Αυτό έγινε με το Στέλιο, γιατί ο Στέλιος είναι μία Ελλάδα και άλλη μία και άλλη μία. Ήταν μια ιστορική στιγμή στην εργασία σου με τον Στέλιο Καζατζίδη, τον αείμνηστο Στέλιο Καζατζίδη. Ναι, κάνανε η πρώτη δισκογραφία με τον αείμνηστο τον Χρύσανθο, ένας μεγάλος. Μίλησε μου λίγο και γι' αυτόν. Ο Χρύσανθος είναι και ο Γόγος ήταν η ιστορία μας. Είναι αυτοί, αν δεν υπήρχαν, δεν θα υπήρχα ούτε εγώ και από μένα δεν υπήρχαν και τα άλλα τα παιδιά σήμερα κτλ. Αυτοί οι άνθρωποι τότε ούτε μέσα συγκοινωνίες δεν υπήρχαν. Μετά κάρα πηγαίναν στο χωριό και κάναν 3 μέρες να πάνε και 3 μέρες να γυρίσουν. Και σε καιρικές συνθήκες άσχημες κτλ. Και μάλιστα παίρνανε σε πραμάτια, τους δίνανε τρόφιμα, δεν είχαν και λεφτά οι άνθρωποι. Τέλος πάντων. Και κρατήσανε, θέλω να πω, το μεράκι τους με αγάπη με αυτά και μετά γίνανε δισκογραφίες τα οποία μείνανε και τέλος πάντων αν υπάρχουμε σήμερα και αν υπάρχουν οι σύλλογοι και αν υπάρχουν οι τραγουδιστές το οφείλουμε σε αυτούς τους ανθρώπους. Είναι μεγάλη ιστορία στο ποντιακό στερεώμα αυτοί οι άνθρωποι και δεν πρέπει να τους ξεχνάμε ποτέ. Έχετε μια συγγένεια με τον Στέλιο Καζατζίδη, με τον αείμνηστο Στέλιο Καζατζίδη. Έχει βαφτίσει την τρίτη κατά σειρά κόρη σου. Ναι, τη Γεστημανή. Έχει βάλει το όνομα της μανούλας του, κυρία Γεστημανή, που της είχε μεγάλη αδυναμία. Ο Στέλιος γνωστός σε όλους αυτό. Και έτσι ένα φόρο τιμής του είπα θα βγάλουμε το όνομα της. Και μάλιστα όταν το ανακοίνωσα έκλαψε. Δεν το θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Συγκινήθηκε πολύ. Αυτά με το Στέλιο. Όπως το γνώρισα απότομα, έτσι και απότομα έφυγε. Λοιπόν, θα πούμε ένα τραγούδι για τη Μανούλα, λοιπόν. Γιατί, όπως είπαμε προηγουμένως, ότι ο Στέλιος είχε μεγάλη αδυναμία στη μάνα του. Θα το αφιερώσουμε, λοιπόν, εις μνήμη τους. Ένα τραγούδι που έγραψε ο Χρήστος Αντωνιάδης, ο Χρήστος ο Χρυσανθόπουλος. Είναι η γέννηση του ανθρώπου και το πρόσωπο που αντικρίζει είναι η μάνα του βέβαια. Το μάτια πρώτα ανοίγουντα, το φως αποθολούνται, με τη μάνα στο πρόσωπο τα αργά και ψιλομούνται, με τη μάνα στο πρόσωπο τα αργά και ψιλομούνται. Μάνιτσα με χωσεσανούν, πυκνάρο θυμώσαι, απλώνω το σεροπό μου, μάνα μου γλυκιά,
κιθαρό κρατούσε. Απλώνω το σερόπο μου, αχ, κιθαρό κρατούσε. Παιδιά μάναν πέχασα, είναι πάντα διψασμένα, άμον τέλειτας ορაში, με φίλα μαραμένα, άμον τέλειτας ορაში, με φίλα μαρεμένα. Μάνιτσα με χωσεσανούν, αχ, πυκναρό θυμώσαι. Απλώνω το σερόπο μου, αχ, κιθαρό κρατώσε. Απλώνω το σερόπο μου, μάνα μου γλυκιά, κιθαρό κρατώσε. Σαν στερνά το άνθρωπο, όντες το φως τελείται. Αχ, μάνα με λέει έρχομαι, το έζησα κανείτε. Αχ, μάνα με λέει έρχομαι, το έζησα κανείτε. Μάνα μου κόσμο έντεσον, απάνσου μία σκήτε. Με τέσσεν έρθε η ζωή, και με τέσσεν τελείται. Με τέσσεν έρθε η ζωή, μάνα μου γλυκιά, και με τέσσεν τελείται. Σπίτια έχτισα κι ας όλα ξεσπίτουνε. 5 σπίτια έχτισα κι ας όλα ξεσπίτουνε. Πρόσφυγα είμαι στο κουνί, τάσο θα πάλανε. Πρόσφυγα είμαι στο κουνί, δεν θα πάλανε. Πατρίδα μαραεύωσε, άμον καταραμένος. Πατρίδα μαραεύωσε, άμον καταραμένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνες, στην Ελλάδα ξένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξένος. Σωστό είναι αυτό. Αγάπη. Σπίτι αν φέγγανα μέσα, σορμί και πόντα μακρύ. Ο σπίτι αν φέγγανα μέσα, σορμί και πόντα μακρύ. Πέδα μαρμαρόχτη στα νερό να μόν το δάκρυ. Πέδα μαρμαρόχτη στα νερό να μόν το δάκρυ.
σε άμον καταραμένος, πατρίδα παραέβωσε άμον καταραμένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνες, στην Ελλάδα ξένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνες και στην Ελλάδα ξένος. Πατέρα δώσ' με την ευχή σου πως είμαστε εδώ. Έρθεν η ώρα στη ζωή την τύχη να ρέω. Έρθεν η ώρα στη ζωή την τύχη να ρέω. Και πως τρέλινες άμον κι πάρισσοβα. Έρθεν η ώρα να παντρεύς, να φτάστε στον σπίτοβον. Έρθεν η ώρα να παντρεύς, να φτάστε στον σπίτοβον. Άι βρίσκε Στέλιο! Πατέρα την ισχυάντεσον εγώ θα ρεύω. Πατέρα την ισχυάντεσον εγώ θα ρεύω. Στην θάλασσα από παπορ χωρίς εσέν πάντεο. Στην θάλασσα από παπορ χωρίς εσέν πάντεο. Εμείστε μη μείνε το αχπα. Αν ρούιστα παραστέγωσε κάπινος ένα χάσε. Ο κυρ Γουρμπάνα είναι τετάσο να έθιμασε. Ο κυρ Γουρμπάνα είναι τέτοια να έθιμασε. Πατέρας η εβέκας με τεσόν τη Αρμένια. Πατέρας η εβέκας με τεσόν τη Αρμένια. Πώς θα πορεύω με τα ανθρώπια πέινεν αλόνια. Πώς θα πορεύω με τα ανθρώπια πέινεν αλόνια. Δεν καραν κανένας μητρός συμψής μη βάλτς καγιάν. Να βοηθάς τα νημπορούς κακόν με φτάς καμιάν. Να βοηθάς τα νημπορούς κακόν με φτάς καμιάν. Αφιερωμένο εκεί στη Σαλώνα, στην Οκεσάρια. Κατερίνη, εξοχή. Σ' όλη την Πιερία. Εγώ αγαπώ σε μέναν πολλά. Τον πατέρα μου εγώ αγαπώ σε μέναν πολλά. Τη μάνα με ρωθεί μέσα εφτά μου παλαλέ. Την μανούλα με ρωθεί μέσα εφτά μου παλαλέ. Απόψε το βράδαν εμπεράβερ δεν όγαναν. Το θάνατον καινούριζατε με τις που στάγαναν. Το θάνατον καινούριζα τη φύτση που στάγαναν. Τσαγκάρ, η μάνα όλα σέζαν. Ο κύριε μένες η τσαγκάρ, η μάνα όλα σέζαν. Εγώ το ράκι και
ζέμετς, εγώ τώρα και πατώ, τώρα που ζέμετς, πατέρα πολεμμένον, συμπορμί την ανοιγμένον, πατέρα τρανον όνομα και σύνιο την ημένον, πατέρα τρανον όνομα και σύνιο την ημένον. Τόσα χρόνια πολεμάνα με τη φωτογραφίας, τόσα χρόνια πολεμάνα με τη φωτογραφίας, να φτάσω και καλατσέρνα που τη λαλιάς, να φτάσω και καλατσέρνα που τη λαλιάς. Στρώσω το κρέμα το ποσού και μετά Ελένα, στρώσω το κρέμα το ποσού και μετά Ελένα, τα μέσα στα λεγνά να εισέλετε και μετά τα μέσα στα λεγνά να εισέλετε φωτογραφία σου σε τσέπη με λερδε, κουρή φωτογραφία σου σε τσέπη με λερδε, επέρανα στον κίδατο ουρανό, επέρανα στον κίδατο ουρανό, στρώσω το κρεβάτο σου και μετά Ελένα, στρώσω το κρεβάτο σου σαν τόνια Ελένα, τα μέσα στα λεγνά να εσέλετε μα, τα μέσα στα λεγνά να εσέλετε μα. Για την κυρία Ιωάννα. Όταν γεράει η μάνα και άλλο και μπορεί, όταν γεράει η μάνα και άλλο και μπορεί, αν τότε θέλ βοήθεια, να τότε θέλ ζωή, αν τότε θέλ ζωή, όταν φέρνει η ώρα και άλλο κοιτάζει, άμα και φτάσει στο κρέος της θα καίγεται η ψυχή. Η μάνα κρύο νερό και στο ποτήρι και μπαίνει, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μείνει, η μάνα να μείνει. Η μάνα κρύο νερό και στο ποτήρι και μπαίνει, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μείνει, η μάνα να μείνει. Η μάνα ευράχος, η μάνα εράσιν και η μάνα ευράχος, η μάνα εράσιν. Στο δύσκολο την ώρα μανίτσα, μανίτσα, μανίτσα θα τσαείς. Η μάνα έγκο στίγμα τη χαρά στο κλαδίν, θα την εσύ αγάπη και πρίγε πέσει. Η μάνα κρύο νερό και στο πόδι και μπαίνει, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μείνει, η μάνα να μείνει. Η μάνα κρύο νερό και στο πόδι και μπαίνει, η μάνα να μείνεται, η μάνα να μείνει, η μάνα, η μάνα, η μάνα να μείνει.
πουλί και τα ψηλά το ξέσελα και τα ψηλά το ξέσελα. Εμένα ακούγε κάτα και είναι ρίζα με πουλί με μορφωνή δωρεά σελά με μορφωνή δωρεά στη ψήση μη ψήση. Και μια τσαρίζα με πουλί με αγάπης καταγνώνε νέλα νέλα αγάπης καταγνώνε νέλα νέλα. Λέω μα του με γιάτε σε ρίζα με πουλί μου ο πόνος συντρανώνε νέλα νέλα ο πόνος συντρανώνε μη ψήσει μη ψήσει. Ρασόπουλο θα είναι, σάραζα θα γυρίζω. Σαν κλάδο θα κάθουμε και θα σε λιδωνείς. Σαν κλάδο θα κάθουμε και θα σε λιδωνίζω. Άγγελος θα είναι, χρυσά φτερά θα φέρω. Χρυσά άγγελος θα είναι, χρυσά φτερά θα φέρω. Θα κολλεύω σε γκάλιο πως θα πήρω σε γεφεύω. Θα κατηβαίνω συναυλές, θα πήρω σε γεφεύω.
πολλούς στα μαχαίρια εδώ. Η αγγελία να έχετε πάντα καλό καλοκαίρι. Έρθε ένα πρίτσιο μάης, ολόερα πρασινίζουνε. Τα νιάτα σέρνουν τα τρέχνια εδώ και εκεί. Έρχουν τα χελιδόνια και κελαϊδούν τα ειδόνια. Έτσι ρε εσείς, η Ελλάδα δεν πεθαίνει ποτέ. Βάλτε το καλά στο μυαλό.